ένας άλλος. Είναι γνωστοί τουλάχιστον οι δύο, τους ξέρετε φαντάζομαι, έτσι κυρία Σταυράκη, δεν τους γνωρίζετε? Προφανώς. Και θα μας ακούνε και θα λένε, μιλάνε για τα αδέσποτα. Μα δεν είναι το θέμα τα αδέσποτα, είναι το θέμα τι κάνουμε εμείς σαν ενεργοί πολίτες και που πρέπει αυτά τα φαινόμενα να εκλείψουν. Να βλέπουμε μια πόλη, να περπατάμε στους δρόμους με τα παιδιά μας και να χαιρόμαστε όταν έρχεται ένας επισκέπτης να βλέπει μια πόλη καθαρή, να μην βλέπει αυτά τα έσχη να κοιμούνται στα πεζοδρόμια με τα περιτώματά τους, ούτε και τα σκυλιά να φοβάται κάποιος να πέρασε από το ένα πεζοδρόμιο στο άλλο. Λοιπόν, και φαντάζομαι ότι ένα μεγάλο μερίδιο ευθύνης, όχι μόνο η παρούσα δημοτική αρχή, αλλά και όλες οι προηγούμενες δημοτικές αρχές που έπρεπε ήδη να είχαν κάνει. Και ξέρω ότι υπήρχαν ευρωπαϊκά κονδύλια επί της δημαρχίας του κυρίου Χατζικομινού. Άνοιξε και λειτουργήσε, φαντάζομαι το ξέρετε, στη θέση Καρατεπέ, ένας χώρος για το Δήμο, όπου έγιναν κάποιες δουλειές, υπήρχε το προσωπικό, υπήρχαν κονδύλια, το οποίο στη συνέχεια καταλήφθηκε. Και στεναχωρήθηκα πάρα πολύ όταν άκουσα τον κύριο Παρασκευαίδη να καταφέρεται εναντίον ανθρώπων της Κιβωτού και σε διάφορους φιλοζωούς να λέει ότι εσείς φταίτε. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να διανοηθώ τη Λέσβο, τη Μυτιλήνη, χωρίς να υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι που ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι κάνουν. Εγώ ζω καθημερινά αυτό που προσφέρουν στην πόλη μας, τουλάχιστον στη Μυτιλήνη, και να ακούω κάποιον να λέει ότι εσείς φταίτε που τα φροντίζετε, που τα μεγαλώνετε, τα έχετε παρατήσει, τα έχετε καταλήψει. Εγώ νομίζω αυτή η φύση που τα δημιούργησε τελικά, έτσι όπως το πάμε. Αν λείψουν αυτοί οι άνθρωποι, δεν μπορώ να φανταστώ τι θα γίνει στη Μυτιλήνη. Ξέρετε, είναι για να αποδώσουμε του Κέσσαρο στο Κέσσαρι. Προσωπικά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί για το πρόβλημα των εγκαταλειμμένων ζώων φταίνει η φιλοζωική σύλλογη. Δηλαδή, αν μια πόλη είναι βρώμικη, αν η Μυτιλήνη, παραδείγματος χάρη, δεν είναι καθαρή η κάδη, φταίνει οι Αιωλίστας, που είναι μια άλλη εθελοντική οργάνωση, που δεν πάνε να καθαρίζουν τα σκουπίδια. Υπάρχουν συγκεκριμένες αρμοδιότητες των δημοτικών αρχών. Σε καμία περίπτωση δεν μπορεί η εθελοντική πρωτοβουλία των πολιτών να είναι άλοθη ή υποκατάστατο της ολιγορίας ή και της ανικανότητας του κράτους, των κρατικών δομών. Απ' την άλλη, πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι ο νέος νόμος είναι πολύ καλύτερος και έχει πιο αυστηρές ποινές από τον προηγούμενο. Να φέρω ένα παράδειγμα. Ο προηγούμενος νόμος του 2003 δεν είχε υποχρεωτική σήμανση των ζώων με τσιπ. Ο σημερινός νόμος το κάνει αυτό υποχρεωτικό και με πολύ βαριές ποινές. Να σας αναφέρω ότι ένας ιδιοκτήτης ζώου, ο οποίος δεν τσιπάρει σήμερα το ζώο του, έχει 300 ευρώ πρόστιμο. Και αυτά τα χρήματα, επειδή είναι λίγο περίεργη καιρή, δεν πάνε για να καλύψουν μια τρύπα του ταμείου ή το χρέος μας. Αυτά τα χρήματα των προστίμων πάνε εξ ολοκλήρου στην τοπική αυτοδιοίκηση για να αντιμετωπίσει το πρόβλημα των εγκαταλειμμένων ζώων. Μάλιστα. Και ένας κτηνίατρος ο οποίος δεν ενημερώνει τη δημοτική αρχή για το τσιπαρισμένο ζώο, έχει και αυτός άλλα 300 ευρώ πρόστιμο. Δηλαδή, ο νόμος για πρώτη φορά βάζει συγκεκριμένα πρόστιμα και δίνει δυνατότητα να αντιληφθούν πόροι από τους παρανομούντες, οι οποίοι κατευθύνονται εξ ολοκλήρου στη διαχείριση του προβλήματος των εγκαταλειμμένων ζώων. Μάλιστα. Σήμερα είχαμε ένα περιστατικό ακόμα, κύριε Σταυράκη, έτσι το γνώριζετε στο Μανταμάδο. Λυπηρό γι' αυτό. Προσπάθησαν να δηλητηριάσουν ένα σκυλί με φόλα. Το έσωσε ο Παπαχρήστος. Πρέπει να το πούμε αυτόν του ανθρώπου ένα μπράβο και λυπάμαι γιατί ορισμένοι έχουν στραφεί εναντίον του. Δεν θέλει κανένας τα σκυλιά, τα αδέσποτα ή οποιοδήποτε ζώο να πηγαίνει να καταστρέφει τις περιουσίες των φίλων στο Μανταμάδο, των κατοίκων της περιοχής, ούτε τα ζώα τους, ούτε τα χωράφια τους. Αλλά δεν νομιμοποιείται, κυρίες και κύριοι, κανένας να σηκώνει το όπλο και να παίρνει τον νόμο στα χέρια του. Ας απευθυνθεί οπουδήποτε, ακόμα και στην αστυνομία. Κυρίως στο Δήμο. Ο Δήμος έχει την ευθύνη για το πού ζούμε, το περιβάλλον μας. Είναι έτσι, κύριε καθηγητά, ή ναι, όχι, κάνω λάθος? Ναι, έχετε δίκιο, αλλά να πούμε και κάτι, επειδή το έχω ακούσει πολλές φορές αυτό, για τα αδέσποτα ζώα τα οποία κατασπαράσουν πρόβατα και έχουν απόλυτο δίκιο προφανώς. Αν μου επιτρέπετε, εγώ το δέχομαι. Αν και το θεωρώ ακραίο, επειδή έχει υπάρξει μια διαμάχη το τελευταίο καιρό, ήρθε δελτίο τύπου. Εγώ το ασπάστηκα, το δημοσίευσα στο lesbonews.gr, ότι στο Μανταμάδο κατασπάραξαν. Δηλαδή σε άλλη περιοχή δεν συμβαίνει. Όχι, δεν μπορώ να φανταστώ. Εγώ το δέχτηκα ότι ναι, συμβαίνει. Δεν νομιμοποιείται κανείς. Να το αντιμετωπίσουμε όλοι μαζί το πρόβλημα, αλλά όχι με το να σηκώνει όπλο και να σκοτώνει ή να δηλητηριάζει με φόλες και. Σήμερα, κύριε Συνάνη, εδώ έχω μπροστά μου τον κανονισμό ασφάλισης ζωικού κεφαλαίου του ΕΛΓΑ, του Οργανισμού Ελληνικών Γεωργικών Ασφαλίσεων. Τον ξέρουν και οι κτηνοτρόφοι και οι καλλιεργητές της Λέσβου και όλης της Ελλάδος. Ο οργανισμός του ΕΛΓΑ, ο οποίος εκδόθηκε 27 Ιουλίου του 2011, στο άρθρο 21, όπου περιγράφει ποια είναι τα άγρια ζώα που καλύπτεται 100% η ζημία στον κτηνοτρόφο από επίθεση στο ζωικό κεφάλαιο, αναφέρει ότι αυτά είναι, και διαβάζω, ο λύκος,
η αρκούδα και τα άγρια αδέσποτα σκυλιά. Ένας ασφαλισμένος του ΕΛΓΑ, ο οποίος έχει υποστεί ζημία στο ζωικό του κεφάλαιο από αδέσποτο ζώο, έχει δικαίωμα αποζημίωσης 100%, ναι, αρκεί να ακολουθήσει τη συγκεκριμένη κατηγορία. Αλλά μην πάμε όμως στην τακτική αυτή. Δηλαδή, επειδή, έτσι, κανείς δεν θέλει να χάνει τα ζωντανά του, να βγαίνει από τους ρυθμούς της ζωής του. Αλλά υπάρχει αυτό το θεσμικό πλαίσιο. Ότι μπορεί να αποζημιωθεί. Έτσι. Ναι, αλλά προφανώς αυτό δεν είναι λύση. Η λύση είναι να μην υπάρχουν εγκαταλελειμμένα ζώα. Βεβαίως. Για να γίνει αυτό. Προς αυτή την κατεύθυνση, κύριε καθηγητά, πρέπει όλοι μας να παλέψουμε όπως μπορεί ο καθένας, ώστε να βρεθεί μια λύση και για τα ζωντανά, έτσι, και για τους ανθρώπους και για όλους μας. Δηλαδή, να μην τα βλέπουμε στον δρόμο, να βρεθούν οι κατάλληλοι χώροι, να βάλει ο Δήμος το χεράκι του στη τσέπη, γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά ότι πολλοί φιλόζωοι πληρώνουν αδρά από τη τσέπη τους για φάρμακα, τα ζώα σε καθημερινή βάση. Πηγαίνω καμιά φορά στην κυρία Τουρβάλη και βλέπω κάποιον και μου λέει: να, έφερα, μου λέει 2 σκυλάκια, τα βρήκα στον δρόμο, τι να τα κάνω, τα αφήσω να ψοφήσουν, τα πήρα, τα έφερα, πλήρωσα 300 ευρώ. Για αστρονομικά νούμερα για να περιθάλψει, ας πούμε, ένα ζωντανό. Απλώς πολύ σωστά είπατε ότι πρέπει να δούμε το θέμα σφαιρικά και όχι μέσα από μεμονωμένα περιστατικά. Όπως λέμε χαρακτηριστικά στην ομάδα που έχουμε συγκροτήσει για να σταματήσουμε αυτά τα περιστατικά, πρέπει να παρομοιάσουμε το θέμα των εγκαταλειμμένων ζώων με κάποιον που το σπίτι του έχει πλημμυρίσει. Όταν το σπίτι του έχει πλημμυρίσει, το πρώτο πράγμα που κάνεις δεν είναι να πιάσεις τη σφουγγαρίστρα και να σφουγγαρίζεις. Είναι να κλείσεις τη βρύση. Κλείνεις τη βρύση και μετά με τη σφουγγαρίστρα πρέπει να κλείσουμε τη βρύση που τροφοδοτεί τους δρόμους της Λέσβου με εγκαταλειμμένα ζώα. Μάλιστα. Να κλείσουμε, κύριε καθηγητά, με την κυρία Σταυράκη, να μας πει η ομάδα αυτή που μαθαίνω ότι κάθε τόσο και λιγάκι συναντιέστε εδώ σε μια γνωστή καφετέρια της πόλης, σε πιο εντατικούς ρυθμούς τώρα, τι κάνετε, τι αποφάσεις έχετε πάρει, πού βαδίζετε? Ουσιαστικά έχουμε φτιάξει ένα πυρήνα. Είμαστε 4 άνθρωποι αυτή τη στιγμή που είμαστε ο πυρήνας. Ο Ιωσήφ, η κυρία Μαρία Λιμνέου και ο κύριος Τέρπος Παπαθεοδόρου, πρόεδρος του Σκευωτού. Παράλληλα, βεβαίως, είχαμε κάνει την πρώτη μας συνάντηση πριν από περίπου ένα μήνα. Είμαστε σημαδεμένοι. Ωραία, είμαι τσιπαρισμένη. Λοιπόν, ουσιαστικά έχουμε φτιάξει αυτό το πυρήνα, παρότι είχαμε την πρώτη μας συνάντηση με εθελοντές οι οποίοι ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας μέσω Facebook. Πλέον όλα εκεί στείνονται στους τόπους κοινωνικής δικτύωσης. Αν μη τι άλλο, είχαμε πολύ μεγάλη ανταπόκριση και ο κόσμος ο οποίος έχει αγανακτήσει. Ο κόσμος ο οποίος θέλει να δει να γίνονται πράγματα. Αυτό που είπατε νωρίτερα. Όλοι εμείς έχουμε μαζευτεί και ξεκινήσαμε από το να ταΐζουμε ζωάκια, να περιθάλπουμε, να έχουμε ζώα κλπ. Στο σπίτι μας. Το θέμα είναι από εκεί και ύστερα τι γίνεται πια προς τα έξω, τι βγαίνει, τι συλλογική δράση μπορεί να υπάρξει, τι σειρά κινήσεων μπορεί να υπάρξει. Για να ερεθίσουμε λίγο και τους φορείς, οι οποίοι προς το παρόν φαίνονται λίγο. Να το πω, δεν θέλω να τους χαρακτηρίσω ανίκανους, θα τους χαρακτηρίσω λίγο ανενεργούς, ίσως και κάποιοι είναι και αδαείς γύρω από τις νομοθεσίες, γύρω από κινήσεις που πρέπει να γίνουν, γιατί πρέπει ουσιαστικά να εμπλουτίσουμε τη συνείδηση, δεν θα πω των Μυτιληνιών και των Λέσβιων, ίσως και των Ελλήνων πια, με το ότι υπάρχουν ζώα, με τα φιλοζωικά ένστικτα, τα οποία βεβαίως ουσιαστικά στην Ελλάδα, δεν ξέρω, είναι θέμα παιδείας, DNA, είναι θέμα συνείδησης, δεν είναι και τα πιο πλούσια. Από εκεί και ύστερα, βεβαίως, σε τοπικό επίπεδο, να πούμε ότι αυτή η ομάδα κάθε εβδομάδα συναντιέται ο πυρήνας ουσιαστικά και ενημερώνουμε και τα μέλη μας, αποφασίζει κάποιες κινήσεις, οι οποίες θα αρχίσουν σιγά-σιγά να βγάζουν το μήνυμα προς τα έξω. Ποιο είναι αυτό? Προστατεύουμε τα ζώα και τα δέσποτα και τα δεσποζόμενα και κοιτάμε την αιτία του προβλήματος και όχι ουσιαστικά αυτό το οποίο έρχεται σε δεύτερο πλάνο. Τι εννοώ με αυτό? Ότι υπάρχει φροντίδα από τον καθένα για τα ζώα του. Ο καθένας πώς μπορεί να συνδράμει και από εκεί και ύστερα οι αντίστοιχοι φορείς πώς μπορούν πια να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους, γιατί είναι και οι πλέον αρμόδιοι. Χωρίς να σημαίνει, όπως είπε και ο Ιωσήφ νωρίτερα, ότι ο κάθε πολίτης δεν δραματίζει ρόλο σε κάθε φαινόμενο. Είτε αυτό λέγεται αδέσποτα ή δεσποζόμενα ζώα, είτε λέγεται ανακύκλωση, είτε περιβάλλον, είτε οτιδήποτε άλλο. Έχουμε δράσεις επιτάπητος. Όταν έχουμε καταλήξει, θα ανακοινωθούν αυτά τα οποία θα κάνουμε και όλοι φυσικά είναι πρόσδεκτοι. Δεν υπάρχει κλειστό κύκλωμα.